Ένα-δύο. Ακούει κανείς? Ένα-δύο. Αλεπούδες μου, ευτυχώς που έχω εσάς. Αυτούς δεν τους καταλαβαίνω, ούτε τον έναν, ούτε όλους μαζί. Να βγάλουν πρώτα συμπέρασμα πόσοι είναι Ορθόδοξοι, Καθολικοί, Ευαγγελιστές, Παλαιοημερολογίτες, Γιαχωβάδες, Εβραίοι και οι Ορθόδοξοι τους, Μουσουλμάνοι, Σουίτες και Σιμίτες, Βουδιστές και Ινδουιστές. Πάλι 12 βγαίνετε. Το μόνο που χρειάζεστε είναι ένα γήπεδο και 12 διαβόλους. Αυτή είναι η άλλη σας πλευρά. Είναι οι σύντροφοί σας. Οι μάγισσες που το αντίστροφο παιχνίδι παίζουν. Στο γήπεδο λοιπόν μαζί και όχι στις κερκίδες. Είναι ο χώρος του λαού, το έχει και χαμένο.